Γεια σας, λάτρεις των ταξιδιών. Σήμερα θα εξερευνήσουμε το συναρπαστικό κόσμο του τουρισμού. Υπάρχουν τόσοι πολλοί τρόποι για να γνωρίσουμε τον πλανήτη και είμαι εδώ για να σας τους παρουσιάσω. Αρχικά έχουμε τον ατομικό τουρισμό. Αυτός είναι για τους μοναχικούς τύπους που αγαπούν την ελευθερία να ταξιδεύουν με τον δικό τους ρυθμό. Είτε κάνετε backpacking στην Ευρώπη, είτε εξερευνάτε τα κρυμμένα διαμάντια της Ασίας, τα ατομικά ταξίδια προσφέρουν προσωπική ανάπτυξη και ανακάλυψη. Στη συνέχεια έχουμε τον οικογενειακό τουρισμό. Ιδανικός για να δημιουργήσετε αξέχαστες αναμνήσεις με τους αγαπημένους σας. Σκεφτείτε διακοπές σε παραλίες, θεματικά πάρκα και πολιτιστικά ταξίδια που είναι διασκεδαστικά για όλες τις ηλικίες. Εδώ, το ζητούμενο είναι η σύσφυξη των σχέσεων και η από κοινού εμπειρία νέων τόπων. Έπειτα υπάρχει ο μαζικός τουρισμός. Αυτό περιλαμβάνει μεγάλες ομάδες που ταξιδεύουν μαζί, συχνά σε δημοφιλείς προορισμούς. Κρουαζιέρες, πακέτα διακοπών και οργανωμένες εκδρομές εμπίπτουν σε αυτή την κατηγορία. Είναι βολικός, κοινωνικός και συχνά πιο οικονομικός. Τώρα ας μιλήσουμε για τον εγχώριο τουρισμό. Η εξερεύνηση της χώρας σας μπορεί να είναι εξίσου συναρπαστική με τα ταξίδια στο εξωτερικό. Από ταξίδια με το αυτοκίνητο μέχρι αποδράσεις Σαββατοκύριακου είναι ένας εξαιρετικός τρόπος για να εκτιμήσετε την ομορφιά και τον πολιτισμό της πατρίδας σας. Τέλος, ο διεθνής τουρισμός. Αυτή είναι η επιτομή της περιπέτειας. Η διέλευση συνόρων και η γνωριμία με νέους πολιτισμούς από πρώτο χέρι. Είτε πρόκειται για ένα city break στο Παρίσι, είτε για ένα σαφάρι στην Κένια, τα διεθνή ταξίδια διευρύνουν τους ορίζοντές σας με απίστευτους τρόπους.